Καλησπέρα σας αθηνητοί και αθηνητές. Είμαι η Κοντέσα Κωνστάνς και καλώς ήρθατε στο The Dark Side of Delicious. Θα είμαι η οδηγός σας και σήμερα θα φτιάξουμε τα αρέσκη. Τι είναι τα αρέσκη, ακούω και με ρωτάτε αθηνητοί και αθηνητές. Αχ, με ρωτάτε τόσο πολύ ότι δεν μπορώ ένας παρακαλώ. Τα αρέσκη προέρχονται από τη Ρωσία. Είναι μπισκότα σε σχήμα καρυδιού τα οποία έχουν γέμιση καραμέλα. Πάμε να δούμε ένα-ένα τα υλικά μας, αλλά πριν από αυτό το πιο βασικό να βάλουμε ποδιά. Τζέλα, ποδιά! Επιστρέψαμε λοιπόν, αγαπητοί θνητοί και θνητές, έβαλα την ποδιά μου και τα γάρια μου, γιατί όπως λέει η παροιμία, η καθαριότητα είναι η μισή αρχοντιά. Και μια αρχόντσα σαν και εμένα έχει και καθαριότητα και στυλ. Πάμε να δούμε ένα-ένα τα υλικά μας με τη βοήθεια της υπηρέτριας μου Τζέλας. Γιατί πάντα χρειάζεται μια υπηρέτρια Τζέλα. Θα χρειαστούμε 400 γραμμάρια σκόνη από κόκαλα πρόωρη, κοσκινισμένα. Ας χρησιμεύσουν κάπου και αυτοί. Γραμμάρια συμπαγές γάλα θηλυκού μηνοτάβου. Ευχαριστώ. 100 γραμμάρια σκόνη από ουρές φαντασμάτων. Ευχαριστώ. 2 μεσαίο μεγέθους αυγά από φωλιά βασιλίσκου. Ευχαριστώ, Τζέλα. Θα παρατηρήσετε ότι τα αυγά είναι σιέλ. Έτσι καταλαβαίνουμε ότι είναι πολύ φρέσκα τα αυγά. Βρείτε τη χείρα του δικού σας χωριού που να μυρίζει η ανάσα της βανίλια και πάρτε μία εσάνς. Ευχαριστώ. Το ταλιό του γλυκού σκόνη από χώμα νεκροταφείου που μόλις έγινε νεκρανάσταση. Όπως σηκώθηκαν οι νεκροί από τους τάφους τους, έτσι και η ζύμη να ανέβει. Όπως και το υλικό. Μία πρέζα αλάτι μαζεμένα από τη μαύρη θάλασσα. Ευχαριστώ. Και τώρα, αφού συγκεντρώσαμε τα υλικά μας, πάμε στην εκτέλεση. Περίμενε, Τζέλα, πολύ ανυπόμονη μου γίνεσαι. Θα χρειαστούμε ένα μίξερ. Για αρχή θα βάλουμε τη σκόνη από ουρές φαντασμάτων στο μίξερ. Τα 200 γραμμάρια συμπαγές γάλα θηλυκού μηνοτάβρου. Και αφού βάλουμε αυτά τα δύο υλικά στο μίξερ, πάμε να τα χτυπήσουμε μέχρι να γίνουν αφράτα. Τόσο αφράτα όσο τα μαλλιά της χείας του χωριού σας. Θα βάλουμε τη σκόνη κοκάλα στο μίξερ. Έπειτα θα βάλουμε τα αυγά του βασιλίσκου. Αυγό ναμπλωτού. Έπειτα παίρνουμε την εσάνς της χήρας. Όταν καταφέρω να το ανοίξω, αλλά μισό λεπτό. Αυτό δεν είναι δουλειά για εμένα, να σκοτίζω έτσι το όμορφο μυαλουδάκι μου. Τζέλα, βοήθεια! Άνοιξέ το. Και γρήγορα. Δεν μπορείς να βρεις καλές υπηρέτριες στις μέρες μας. Ευχαριστώ. Έπειτα το αλάτι. Και τέλος, μία σκόνη του γλυκού από το χώμα του νεκροταφείου.
Και τώρα να κατέβουμε. Λοιπόν, όπως θα δείτε και εσείς, η ζύμη μας είναι έτοιμη. Πάμε να την πλάσουμε σε μικρές μπαλίτσες, τόσο μικρά μπαλάκια όσο και τον πρώην σας. Θα χρειαστούμε όμως μια πιατέλα προφανώς για να βάλουμε πάνω τα μπαλάκια. Τζέλα, πιατέλα! Τσοπ τσοπ! Ευχαριστώ, Τζέλα. Θέλουμε να είναι τόσο μικρούλια. Πάμε τώρα να ψήσουμε τα μπισκότα μας στην παυλιέρα μας. Για αρχή το βάζουμε προφανώς στη διπρίζα. Εκτός άμα είστε ο κύριος Φραγκλίνος και έχετε κανένα χαρταετό περισεβούμενο. Ανοίγουμε την παυλιέρα, παίρνουμε το μπαλάκι στο χέρι και το τοποθετούμε στη θήκη του. Μέχρι να γίνει φωτεινή η ένδειξη πράσινη, που σημαίνει ότι είναι ψημένο. Τώρα που η φωτεινή ένδειξη έγινε πράσινη, σημαίνει ότι τα καρυδάκια μας είναι ψημένα. Πάμε να τα δούμε. Έχουν ροδοκοκκινήσει και πάρα πολύ ωραία. Όταν έχουν πάρει και αυτό το χρυσαφί χρώμα λοιπόν, είναι έτοιμα να τα βγάλουμε από την παυλιέρα. Πάμε να τα βγάλουμε. Για να μην καούμε προφανώς. Δεν ετοιμάζουμε ένα κοκκινέζικο. Αφού τώρα έχουν κρυώσει, πάμε να τα γεμίσουμε. Παίρνουμε το ένα τσόφλι, ένα κουταλάκι του γλυκού, παίρνουμε λίγη καραμέλα και τη βάζουμε στο ένα τσόφλι. Ίσα ίσα να το γεμίσουμε. Παίρνουμε και το ζέπος του και βάζουμε λίγη ακόμα. Δεν πειράζει να βάλουμε λίγη παραπάνω. Με το μάτι το βάζουμε, θα το δείτε. Τα καπακώνουμε και αρχίζουμε να τριμάρουμε το γύρω-γύρω. Στην αρχή μπορούμε με το χεράκι μας. Για ένα πιο καθαρό αποτέλεσμα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε έναν αποφλιωτή. Και σιγά σιγά τριμάρουμε. Και έτοιμο το αρέσκι μας. Μας αρέσει? Εμένα πολύ. Συνεχίζουμε μέχρι να μας τελειώσουν τα τσόφια. Η υπομονή μας, ένα τα δύο. Εδώ έχουμε το τελικό αποτέλεσμα. Οι αναλογίες που σας έδωσα αντιστοιχούν σε περίπου 40 αρέσκι. Ευχαριστώ το υπηρετικό προσωπικό Τζέλα και εσάς που ήσασταν μαζί μου μέχρι το τέλος. Εντάξει Τζέλα, φτάνει. Εγγραφείτε στο κανάλι αν θέλετε να μην χάσετε άλλες συνταγές. Κάντε like, share και comment γιατί μας βοηθάει στον αλγόριθμο. Και αν θέλετε κάποια συγκεκριμένη συνταγή να δείξουμε, παρακαλώ ονομάστε την επιθυμία σας, αγαπητοί θνητοί και θνητές. Από εμένα, χαιρετισμούς. Ήμουν η Κόντεσσα Κωνσταντς και ήταν και η Τζέλα.